Αυτό της Αιγαίας ανακαινίστηκε πλήρως και εισέρχεται δυναμικά στον 21ο αιώνα, εξιστορώντας και τη δική του λαμπρή ιστορία, αλλά και αφηγούμενο την ιστορία της περιοχής μέσα από εντελώς πρωτοποριακά ψηφιακά συστήματα, πολλά εκ των οποίων είναι μοναδικά στην Ελλάδα. Έχουμε λοιπόν ένα από τα παλαιότερα μουσεία της χώρας που ιστορούν την γοητευτική περιπέτειά τους μέσα από τα πιο σύγχρονα μέσα. Αυτή η αντίθεση δείχνει ακριβώς τη μεγάλη επιτυχία των στελεχών της Λάμδα Θήτα Εφορίας Προϊστορικών και Κλασικών Αρχαιοτήτων, που με την κυρία Καραπαναγιώτη την προϊστάμενη και όλους και όλες τους αρχαιολόγους, τους αρχιτέκτονες, τους διοικητικούς, τους συντηρητές υπερέβαλαν τον εαυτό τους και παραδίδουν σήμερα στο λαό της Αρκαδίας και στην Ελλάδα ένα μουσείο πρότυπο, ένα σύγχρονο μουσείο σε ένα ιστορικό κέλυφος το οποίο προστατεύθηκε και σήμερα περιλαμβάνει μέσα στα 250 τετραγωνικά του την πιο προωθημένη, την πιο σύγχρονη μουσιακή έκφραση της χώρας. Ήθελα λοιπόν να έρθω εδώ να το εγκαινιάσω και είναι τιμή για μένα να συγχαρώ τα στελέχη της Λάμδα Θήτα Εφορίας και να καλέσω το λαό της Αρκαδίας, της Πελοποννήσου, της Ελλάδος, την νεολαία να απολαύσουν αυτό το μοντέρνο αφήγημα, το οποίο θα θαύμαζε και ο Παυσανίας και ο Πουκεβίλ και ο Λίκ, αν σήμερα ήταν μαζί μας. Γεια σου Πέτρο. Καλή είναι, σε περιμένω. Άρα κύριε που ήρθε, κύριε που όλα πίσω από Ευλόγησον Δέσποτα, ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Το Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Θεοτό και Παρθένε, των χειρόνιμων τα έργα κατεύθυνε. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Άγιος ο αθάνατος, ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Επιστολής Παύλου το ανάγνωσμα. Πρόσχομεν. Τέκνον τίτε. Το πρεσβυτέριο της Χριστό Διακονίας, παντός του κλήρου και του λαού του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του ευσεβούς ημών έθνους, πάσης αρχής και εξουσίας το κράτη ημών και του καταξηράν θάλασσαν και αέρα φιλοχρίστου ημών στρατού, του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του αγιασθήνε το είδωρ τούτο, τη δυνάμει και ενεργεία και επιφυτής του Αγίου Πνεύματος, του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του καταπευθύνε ημίν πλουσία τη Θεία Χάρη, της έργης ημών του Κυρίου δεηθόμεν. Όσον Κύριε των λαών σου και ευλόγησον την κληρονομίαν σου
νίκας της βασιλεύσει, κατά βαρβάρων δωρούμενος, και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτες. Όσον Κύριε των λαών σου και ευλογήσον την χειρονομία σου, νίκας της βασιλεύσει, κατά βαρβάρων δωρούμενος, και τόσων φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτες. Καλώ τώρα στο βήμα την προϊσταμένη 39η Εφορίας Προϊστορικών και Κλασικών Αρχαιοτήτων Αρκαδίας και αναπληρώτρια προϊσταμένη της Λάμδα Ήτα Εφορίας Προϊστορικών και Κλασικών Αρχαιοτήτων Μεσσηνίας, κυρία Άννα Βασιλική Καραπαναγιώτου, προκειμένου να κάνει την έναρξη της εκδήλωσης. Σεβασμιότατε, κύριε Υπουργέ, κύριοι βουλευτές, κύριε Περιφερειάρχα, κύριε Γενικέ Γραμματέα Αποκεντρωμένης Διοίκησης, κύριε Αντιπεριφερειάρχα, κύριοι Δήμαρχοι, κύριοι εκπρόσωποι της αυτοδιοίκησης, αγαπητοί συνάδελφοι και συνεργάτες, κυρίες και κύριοι. Σας καλωσορίζουμε με ιδιαίτερη χαρά στην Τεγέα και στην Αρκαδία. Ένα ταξίδι εμπειριών και δημιουργικής συνεργασίας έφτασε στο τέλος του για εμάς, την ομάδα της Λάμδα Θήτα Εφορίας Προϊστορικών και Κλασικών Αρχαιοτήτων Αρκαδίας. Το ταξίδι αυτό είχε ως αφετηρία το 2007, τη χρονιά που ξεκίνησε η κτηριολογική αναβάθμιση του Αρχαιολογικού Μουσείου Τεγέας. Είχε ήδη συμπληρωθεί ένας αιώνας λειτουργίας του μουσείου, ο οποίος άφησε τα σημάδια της φθοράς του χρόνου στο κέλυφος του κτηρίου. Το 2010 παραδόθηκε το ανακαινισμένο κτίριο στην Εφορία και αποτελεί το μόνο αρχαιολογικό μουσείο της Περιφερειακής Ενότητας Αρκαδίας που διαθέτει σύγχρονες υποδομές εξυπηρέτησης του κοινού. Η αναβάθμιση του μουσείου κατέστησε σαφή την ανάγκη για σχεδιασμό και υλοποίηση ενός νέου προγράμματος αφήγησης της ιστορικής διαδρομής της Τεγέας μέσα στο κτηριακό αυτό κέλυφος. Η μουσιολογική και μουσιογραφική μελέτη για τη νέα εκθεσιακή προσέγγιση εκπονήθηκε από την Εφορία υπό το γενικό συντονισμό της ομιλούσας. Στα τέλη του 2011 εντάχθηκε η πράξη επανέκθεση Αρχαιολογικού Μουσείου Τεγέας στον άξονα προτεραιότητας αειφόρος ανάπτυξη και ποιότητα ζωής Πελοποννήσου του επιχειρησιακού προγράμματος Δυτική Ελλάδα Πελοπόννησος Ιόνι Νήσι και ξεκίνησε η υλοποίηση του έργου μέσω ΕΣΠΑ. Στο διάστημα των 2 χρόνων που απαιτήθηκαν για να υλοποιηθεί το πρόγραμμα της επανέκθεσης, η Εφορία ανέπτυξε μια παράλληλη δράση, την εκστρατεία ενημέρωσης του κοινού για το ενεξελίξει έργο. Εκπαιδευτικά προγράμματα για μαθητές, επιστημονικές ημερίδες, πιλωτικές ξεναγήσεις και μέσα κοινωνικής δικτύωσης επιστρατεύτηκαν ως διάβλος συνεχούς επικοινωνίας και ενημέρωσης του κοινού για το έργο. Η επανέκθεση του Αρχαιολογικού Μουσείου Τεγέας αναπτύσσεται γύρω από 2 θεματικούς άξονες. Ο πρώτος τιτλοφορείται «Μνήμες Μουσείου» και ο δεύτερος «Τεγέα, η γένεση, συγκρότηση και εξέλιξη μιας ελληνικής πόλης κράτους». Η κεντρική ιδέα, το νήμα δηλαδή που ξετυλίγεται σε όλη την έκθεση και τη διέπει, συνοψίζεται στον τίτλο «Η Τεγέα από το μύθο στην ιστορία, η γένεση και εξέλιξη μιας αρκαδικής πόλης και της επικράτειάς της». Ο προθάλαμος φιλοξενεί τον πρώτο θεματικό άξονα της έκθεσης. Παρουσιάζεται εκεί η ιστορία του μουσείου, ενός από τα παλαιότερα περιφερειακά αρχαιολογικά μουσεία της νεότερης Ελλάδας. Με την ενότητα «Η Τεγέα στα μουσεία του κόσμου» καθίσταται αντιληπτή στον επισκέπτη ακτινοβολία της Τεγέας και της ιστορίας της. Παράλληλα, δίνονται εμέσως ερεθίσματα έτσι ώστε το κοινό να προβληματιστεί γύρω από ζητήματα που αφορούν στην ύπαρξη πολιτιστικού αποθέματος της χώρας μας στο εξωτερικό.
Ο δεύτερος θεματικός άξονας, Τεγέα, γένεση, συγκρότηση και εξέλιξη μιας ελληνικής πόλης κράτους, περιλαμβάνει το σύνολο σχεδόν των εκθεμάτων και αναπτύσσεται στις 3 κύριες αίθουσες του μουσείου. Ξετυλίγεται η διαδρομή της Τεγέας μέσα στο χρόνο, από την προϊστορική εποχή έως την ύστερη αρχαιότητα. Η πορεία αυτή οργανώνεται χρονολογικά και ξεκινά από το 6000 π.Χ., διατρέχει τους πρώιμους ιστορικούς χρόνους και την αρχαϊκή εποχή, 1100 με 500 π.Χ., κορυφώνεται στην κλασική και ελληνιστική περίοδο, 480-31 π.Χ., που χαρακτηρίζονται από την εδραίωση του άστεως και το απόγειο της ακμής του ιερού της Αλέας Αθηνάς και ολοκληρώνεται στους ρωμαϊκούς αυτοκρατορικούς χρόνους ως το 300 μετά Χριστόν, περίοδο κατά την οποία η Τεγέα γνώρισε μια δεύτερη φάση ακμής και οικονομικής ευημερίας. Ειδικότερα ερευνητικά κέρδη που προέκυψαν από τη μελέτη του αρχαιολογικού υλικού εν ώψη του προγράμματος της επανέκθεσης εστιάζονται σε ζητήματα που αφορούν στη διαδρομή της Τεγεάτιδας κατά τους προϊστορικούς χρόνους, στη συμβολή των ναών της Τεγεατικής γης στη γένεση και εξέλιξη της μνημιακής αρχιτεκτονικής στην Πελοπόννησο, στην εργαστηριακή προέλευση των ποικίλων κατηγοριών αναθυμάτων από τα ιερά των πρώιμων ιστορικών και αρχαϊκών χρόνων, στην αναγνώριση νέων αρχιτεκτονικών και λιπτών δημιουργιών που συνδέονται με τη δραστηριότητα του Σκόπα, του Μεγάλου Γλύπτη στο ιερό της Αλέας Αθηνάς και στη σημασία της Τεγέας για την κατανόηση της πλαστικής των αυτοκρατορικών χρόνων στην Πελοπόννησο. Από τις σημαντικότερες συνέπειες του προγράμματός μας είναι η συντήρηση των εκθεμάτων του μουσείου. Μέσα από τη συστηματική και επίπονη αυτή διαδικασία της συντήρησης των λίθινων εκθεμάτων εφαρμόστηκαν σύγχρονες μέθοδοι καταπολέμησης των βιολογικών επικαθίσεων, πραγματοποιήθηκαν επιφανειακοί καθαρισμοί και στερέωση της επιφάνειας των αρχαίων, συγκολήθηκαν θραύσματα με κατάλληλο υλικό και αποκαταστάθηκαν αισθητικά τα εκθέματα με την πλήρωση των ρογμών και τις σφραγίσεις των αρμών. Σε άμεση σχέση με το προηγούμενο πρόγραμμα βρέθηκε και το έργο της στερέωσης και τοποθέτησης επιβάθρων ή ανάρτηση σε ειδικές κατασκευές των λίθινων εκθεμάτων. Πρέπει εδώ να σημειώσω σε όλους μας ότι το Μουσείο της Τεγέας αυτή τη στιγμή είναι μια μεγάλη γλυπτοθήκη. Περιλαμβάνει ένα πολύ το σημαντικότερο τμήμα του και το μεγαλύτερο. Είναι τα λίθινα, τα μαρμάρινα έργα τέχνης, με αντιπροσωπευτικότερα βέβαια τις δημιουργίες του Μεγάλου Γλύπτη του 4ου αιώνα π.Χ. του Σκόπα, ο οποίος αφού ασχολήθηκε στο μαυσολείο της Αλικαρνασσού στη Μικρά Ασία μαζί με άλλους ομότεχνους του, επέστρεψε στην Αρκαδία, με την οποία είχε ο πατέρας του πολύ μεγάλες σχέσεις, αν και πάρει και ιδιότητα νησιπάρος, και δημιούργησε εδώ αυτό το μεγάλο, αναβάθμισε το ιερό και της Αλέας Αθηνάς και αρχιτεκτονικά αλλά και από άποψη γλυπτής διακόσμησης. Κεντρικό ρόλο στη νέα έκθεση, όπως όλοι καλά γνωρίζουμε, διαδραματίζουν τα ψηφιακά μέσα του μουσείου, καθώς και οι διαδραστικές εφαρμογές που εγκαταστάθηκαν σε αυτά. Οι εφαρμογές είναι κυριολεκτικά διαδραστικές. Αυτό σημαίνει ότι ο ίδιος ο επισκέπτης αποφασίζει το επίπεδο διάδρασης, την πληροφορία δηλαδή που θα λάβει και θα μοιραστεί με άλλους χρήστες. Ιστορία, αρχαιολογία, γεωγραφικά συστήματα πληροφοριών, χαρτογραφία, γεωλογία, τεχνολογίες πληροφορικής, σε συνδυασμό με πλούσιο αρχαιακό υλικό, συνδυάζονται σε ένα εξαιρετικό, όπως πιστεύουμε, αποτέλεσμα. Η ενασχόληση με το πρόγραμμα επανέκθεσης του μουσείου οδήγησε στη δημιουργία μιας σοβαρής υποδομής για τη μελλοντική επιστημονική διαχείριση των αρχαιολογικών χώρων και μνημείων της Αρκαδικής γης. Η υποδομή περιλαμβάνει περιληπτικά πολύ ανάπτυξη της βάσης αρχαιοχωρικών δεδομένων με το κωδικό όνομα Καλιστό, προϊόν ερευνητικής συνεργασίας της εφορίας με το Εργαστήριο Γεωπληροφορικής του Τμήματος Τοπογραφίας του ΤΕΙ Αθήνας.
Τρισδιάστατη σάρωση και φωτογράφηση με συστήματα πανοραμικής αποτύπωσης αρχαιολογικών χώρων και μεμονωμένων μνημείων της Τεγεατικής. Τρισδιάστατη αναπαράσταση του ναού της Αλέας Αθηνάς, του σημαντικότερου ναού της Πελοποννήσου κατά τον Παυσανία, τον περιηγητή του 2ου αιώνα μετά Χριστόν. Δημιουργία πολυπληθών χαρτογραφικών απεικονίσεων που συνδυάζουν επιστημονική εγκυρότητα και υψηλό αισθητικό αποτέλεσμα. Και τέλος, και πολύ σημαντικό για όλους μας, ανάπτυξη μιας μοναδικής σε πλούτο ηλεκτρονικής βιβλιοθήκης επιστημονικής πληροφορίας και αρχαιακού υλικού σχετικά με τη διαδρομή της Τεγέας στο πέρασμα των αιώνων, τους προτεργάτες της αρχαιολογικής έρευνας στην Τεγεατική και στην Αρκαδία, τη δραστηριότητα της αρχαιολογικής υπηρεσίας μας στην περιοχή σε παράλληλη ανάπτυξη με τα σημαντικότερα ιστορικά γεγονότα από την ίδρυση του ελληνικού κράτους έως σήμερα. Το πρόγραμμα της επανέκθεσης ολοκληρώθηκε χάρη στο ζήλο, την αφοσίωση και την επίπονη και επίμονη δουλειά των συναδέλφων μου στη Λάμδα Θήτα ΕΠΚΑ, αλλά και την προθυμία και τον ενθουσιασμό των εξωτερικών συνεργατών μας. Θα μου επιτρέψετε, γιατί πάρα πολλές φορές έχω αναφερθεί ονομαστικά σε όλους μου τους συνεργάτες, θα τα δείτε και στα έντυπα που κυκλοφορούν για το Αρχαιολογικό Μουσείο Τεγέας, αλλά και μέσα στις τράπεζες. Θα μου επιτρέψετε λοιπόν να αναφερθώ εδώ ειδικά στο Γρηγόρη Γρηγορακάκη, αναπληρωτή προϊστάμενο της εφορίας και υπεύθυνο του έργου αρχαιολόγου. Η υποστήριξη των διαδικασιών βασίστηκε στη δημιουργική συνεργασία με τις διευθύνσεις μουσείων από τη μια μεριά και μελετών μουσείων του Υπουργείου μας, την ειδική υπηρεσία τομέα πολιτισμού του Υπουργείου Πολιτισμού και με την ενδιάμεση διαχειριστική αρχή της Περιφέρειας Πελοποννήσου. Τους ευχαριστώ θερμά. Τη δόκτωρα Λίνα Μενδώνη, Γενική Γραμματέα του Υπουργείου, και τον κύριο Πέτρο Τατούλη, Περιφερειάρχη Πελοποννήσου, ευχαριστώ προσωπικά για το συνεχές ενδιαφέρον με το οποίο περιέβαλαν το πρόγραμμα. Τέλος, θα ήθελα να απευθύνω τις ευχαριστίες μου στο κοινοφελές Ίδρυμα Μιχαήλ Νίστα Συνόπουλος Βιοχάλκο για την πολυετή συνεργασία μας που βασίζεται σε αμοιβαίους δεσμούς σεβασμού και φιλίας και στην αγάπη μας για την Τεγέα. Εκτός από την επανέκθεση του Μουσείου Τεγέας, η Λάμδα Θήτα Εφορία Προϊστορικών και Κλασικών Αρχαιοτήτων ολοκληρώνει σύντομα 2 άλλα προγράμματα μέσω ΕΣΠΑ. Το ένα μάλιστα τελείωσε πολύ πρόσφατα, είναι η ανάδειξη του αρχαιολογικού χώρου Ορχομενού. Θα θέλαμε πάρα πολύ να γίνουν τα εγγένεια σήμερα, δεν μπορούμε να τα συνδυάσουμε και τα δύο. Σε λίγες μέρες ανοίγει ο αρχαιολογικός χώρος για το κοινό. Είναι ένα γοητευτικό μονοπάτι σε έναν λόφο Ακρόπολη με υπεύθυνο τον κύριο Φριτσίλα, αρχαιολόγο, και βέβαια έχουμε και το δεύτερο μας έργο και πολλά άλλα, αλλά δεν θέλω να σας κουράσω, την ανάδειξη του αρχαιολογικού χώρου Μαντινίας που τελειώνει και αυτή πολύ σύντομα. Φτάνοντας στον τελικό προορισμό του ταξιδιού μας, παραδίδουμε το μουσείο στους φυσικούς οικοδεσπότες του, το φυλακτικό μας προσωπικό. Παραδίδουμε το Αρχαιολογικό Μουσείο Τεγέας στους Τεγεάτες, στους Αρκάδες, στους Έλληνες και ξένους επισκέπτες, με την ελπίδα ότι το έργο αυτό θα ανοίξει δρόμους για την αναβάθμιση και των λοιπών μουσιακών υποδομών της Αρκαδίας. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια. Ευχαριστούμε την κυρία Καραπαναγιώτου και τώρα προσκαλούμε στο βήμα τον κύριο Γρηγόρη Γρηγορακάκη, αναπληρωτή προϊστάμενο της Εφορίας, προϊστάμενο τμήματος Μνημείων και Χώρων, καθώς και υπεύθυνο του έργου της επανέκθεσης Τεγέας. Σας ευχαριστώ πολύ. Παίρνοντας τη σκητάλη από την κυρία προϊσταμένη της υπηρεσίας μας, θα ήθελα να εκφράσω ενώπιον όλων σας τις ευχαριστίες μου για την εμπιστοσύνη που μου έδειξε όταν προ 2 ετών μου ανέθεσε την ευθύνη της ολοκλήρωσης του απαιτητικότερου έργου στο πλαίσιο των συγχρηματοδοτούμενων έργων της Εφορίας, ενός έργου σύνθετου πολυπαραμετρικού. Οι επιθετικοί αυτοί προσδιορισμοί, απαιτητικός ή πολυπαραμετρικός, δεν αφορούν μόνο
δεν προκύπτουν μόνο εξαιτίας του προϋπολογισμού, του υψηλού προϋπολογισμού, του αριθμού των υποέργων, του αριθμού του διαγωνισμών που απαιτήθηκε να γίνουν ή τις εγγενείς δυσκολίες που παρουσίαζε η διοίκησή του. Οι προσδιορισμοί αυτοί προκύπτουν από την ίδια τη φύση του, καθώς δεν επρόκειται για ένα οποιοδήποτε δημόσιο έργο, αλλά για ένα αρχαιολογικό μουσείο. Ένα χώρο δηλαδή, όπου ο σύγχρονος άνθρωπος έρχεται σε επαφή με τον πολιτισμό του παρελθόντος, έναν πολιτισμό που ναι μεν έπαψε προπολού να υπάρχει, εξέφρασε ωστόσο μια ολοκληρωμένη πρόταση βίου και για τούτο επηρέασε και βέβαια συνεχίζει να επηρεάζει και προσδιορίσε τη μετέπειτα πορεία του ανθρώπου ανεξαρτήτως των μέσων και της οπτικής γωνίας υπό τα οποία ο πολιτισμός αυτός αναλύθηκε και κατανοήθηκε. Και ο πολιτισμός βέβαια ως λέξη όλοι γνωρίζουμε από πού προήλθε. Ασφαλώς από το θεσμό, τον κοινωνικό εκείνο σχηματισμό και τρόπο οργάνωσης του ανθρώπου που για πρώτη φορά αναπτύχθηκε στον ελλαδικό χώρο και την νότια μάλιστα Ελλάδα. Την πόλη, όχι την πολυκράτος, την πόλη. Είμαστε σήμερα σε θέση, από την εξέλιξη της έρευνας, να γνωρίζουμε ότι η πόλη δεν συγκροτήθηκε για να εξυπηρετηθούν απλώς οι καθημερινές ανάγκες των ανθρώπων. Δεν είναι η χρεία ο καθοριστικός παράγοντας, αλλά η ανάγκη, η ανάγκα με την ευρύτερη, τη μεταφυσική της, θα μου επιτρέψετε να πω, έννοια. Η πόλη έρχεται μετά από αιώνες κατακαιρματισμού και διάσπασης των Ελλήνων σε μικρές κοινότητες, ύστερα από την κατάρρευση των μικηναϊκών ανακτόρων για να οργανώσει το βίο, τους Έλληνες σε κόσμο, τον ελληνικό κόσμο. Και δεν είναι βέβαια τυχαίο ότι γεννιέται, εξελίσσεται και σχηματίζεται πλήρως σε μία περίοδο κατά την οποία, αρχικά μέσα από τη μυθική σκέψη και εν συνεχεία μέσα από τον ορθό λόγο, οι Έλληνες προσπαθούν να κατανοήσουν και να οργανώσουν λογικά το φυσικό κόσμο που τους περιβάλλει. Από τον Ησίοδο στο Θαλή θα μπορούσε να είναι ο τίτλος ενός βιβλίου για τη γέννηση και παγίωση του τρόπου της πόλης. Ο 7ος αιώνας είναι ο αιώνας συγκρότησής της, υπερπόντιας εξάπλωσης των Ελλήνων, εξάπλωσης του αλφαβήτου, εξέλιξης αρχιτεκτονικής, εμφάνισης της μεγάλης γλυπτικής, του μελανόμορφου ρυθμού. Και ας μην λησμονούμε και έννοιες πιο αφηρημένες, όπως το νόμο ή αργότερα το νόμισμα. Εκκινώντας λοιπόν από τις κατακαιρματισμένες ανθρώπινες κοινότητες των πρώιμων ιστορικών χρόνων και με επίκεντρο τα μετέπειτα προσδιοριζόμενα ως περιφερειακά αγροτικά ιερά, η πόλη συγκροτείται. Αποτελεί το σχήμα που οργανώνει τα επιμέρους σε ένα ρυθμό. Είναι αποτέλεσμα σύγκρουσης και σύνθεσης δυνάμεων. Έτσι, με αφορμή την Τεγέα, τη σημαντικότερη και ισχυρότερη πόλη της αρχαίας Αρκαδίας, για πρώτη φορά σε ελληνικό μουσείο, η αφήγηση αφορά στη γέννηση και εξέλιξη αυτού του φαινομένου και τούτο μέσα από τα ιερά της. Στο επίκεντρο βρίσκεται το ιερό της Αλέας και μετέπειτα Αθηνάς Αλέας, από το οποίο ουσιαστικά ξεκινά και ολοκληρώνεται η εκθεσιακή αφήγηση. Γύρω από αυτόν τον άξονα, ανέλησε λεπτομερώς και η κυρία Προϊσταμένη προηγουμένως, παρουσιάζονται όλες οι πτυχές της ζωής της πόλης, από τους αρχαϊκούς μέχρι και τους ρωμαϊκούς χρόνους, με μια σύντομη αναφορά στην προϊστορία. Το μουσείο, όπως τουλάχιστον το αντιλαμβανόμαστε, αποτελεί τόπο παιδείας και μόρφωσης. Η σχέση των ανθρώπων αυτών δεν μπορεί να εξαντλείται σε μια επίσκεψη. Είναι εκ των πραγμάτων διαρκής. Αλλά πώς είναι δυνατόν να κατανοηθεί ένας πολιτισμός? Άλλωστε, πώς είναι δυνατόν να κατανοηθεί ένας πολιτισμός μέσα από μια επίσκεψη? Και η κατανόηση αυτή πώς μπορεί να πραγματοποιηθεί? Μέσα από μακροσκελή μονοκείμενα? Τα ερωτήματα λοιπόν αυτά προέβαλαν επιτακτικά και προβλημάτισαν έντονα αρκετά πρώτη έναξη των τεχνικών εργασιών. Φυσικά η λύση δεν μπορούσε να αναζητηθεί σε μελέτες, οι οποίες όλοι γνωρίζουμε ότι εκ του σκοπού τους δίνουν πάντοτε γενικές κατευθύνσεις. Η λύση έπρεπε να είναι πρωτότυπη, καινοτόμος, να βασίζεται στα δεδομένα της έρευνας και να επιτρέπει στον επισκέπτη να αυτενεργήσει. Έπρεπε να είναι διαβαθμισμένη. Έπρεπε να προσφέρεται με τρόπο επίσης που να είναι θελκτική. Στο επίκεντρο βρίσκεται πάντα ο επισκέπτης, στον οποίο πλέον δεν δίδεται έτοιμη γνώση. Καλείται, εφόσον το επιθυμεί και τον ενδιαφέρει, να αυτενεργήσει, να συνδυάσει πληροφορίες προκειμένου να κατανοήσει το αρχαιολογικό έβριμα, το έκθεμα, την εποχή στην οποία αυτό εντάσσεται. Καλείται να θέσει ερωτήματα. Επί παραδείγματι, τι σημαίνει για την κοινωνία των Νεολιθικών χρόνων, για την κοινωνία του ανθρώπου εγγένει, η εμφάνιση της κεραμικής που εμείς οι αρχαιολόγοι χαρακτηρίζουμε ως πρωτοβερνικωτή. Και μια άλλη ερώτηση, ποια είναι η έννοια του μνημιακού, τι σημαίνει, γιατί εμφανίζεται τη δεδομένη περίοδο, τι είναι το νόμισμα, γιατί θεσπίστηκε, τι σημαίνει κυκλοφορία, ποιες οι διαφορές με το σήμερα? Απλά ερωτήματα, τα οποία όμως οδηγούν σε βάθηση στα πράγματα, κατανόηση του τι κρύβεται πίσω από αυτά. Δηλαδή ο άνθρωπος, συγκεκριμένες κοινωνικές δομές, δεδομένες ιστορικές συγκυρίες. Κύριοι συνάδελφοι, κύριε Περιφερειάρχα, κύριε Γενικέ, κυρίες και κύριοι, πίσω μου ακριβώς υπάρχει μια ευδιάκριτη τομή στον τοίχο αυτού του στιβαρού μουσείου. Είναι η τομή ανάμεσα στην περίοδο του Ρωμαίου και του Μητσού. Είναι διαφορετικός ο τρόπος που είναι χτισμένες
που είναι χτισμένοι οι λίθοι που συγκροτούν αυτό το συμπαγές κτίριο. Ωστόσο υπάρχει και μια άλλη τομή, αθέατη, πολύ πιο συναρπαστική, η οποία περιβάλλει αυτό το κτίριο και είναι ακριβώς η τομή που κάνουμε σήμερα με τα εγγένεια και εκκινούμε την επανέκθεση αυτού του παλέφατου μουσείου. Είναι η τομή που οδηγεί το Μουσείο της Τεγέας στον 21ο αιώνα. Η τομή που εισάγει το στοιχείο της συνεργασίας που περιεγράφει και που πρέπει να επενέσουμε, που οδήγησε σε αυτό το αποτέλεσμα, αλλά και η τομή που φέρνει τα πιο προωθημένα ψηφιακά συστήματα που εφαρμόζονται ποτέ σε μουσείο στη χώρα και αποδεικνύουν ότι μαζί με το παλιό συνυπάρχει και το καινούριο και τα δυο μαζί συνυφαίνουν το ξάφνιασμα που σε λίγο θα μας υποδεχτεί μέσα σε αυτόν τον καταπληκτικό χώρο. Τέτοιες τομές χρειάζεται σήμερα η πατρίδα μας, που περνάει μία από τις πιο κρίσιμες περιόδους της ιστορίας της. Τέτοιες τομές και τέτοια ξαφνιάσματα χρειάζεται η πατρίδα μας για να πιστούμε όλοι ότι μπορούμε να ξεφύγουμε από την περιπέτεια και τη δοκιμασία η οποία μας δυναστεύει τα τελευταία 4 τουλάχιστον χρόνια. Τα έργα του πολιτισμού, το Μουσείο της Τεγέας, είναι έργα τα οποία συνιστούν την απάντησή μας στην πρόκληση των καιρών. Γιατί δεν είναι μόνο τα 3 υποέργα που περιλαμβάνονται εδώ μέσα και τα οποία θα ξεδιπλωθούν σε λίγο στα έκθαμβα, είμαι βέβαιος, μάτια μας. Δεν είναι δηλαδή μόνο η προεργασία της επανέκθεσης, δεν είναι μόνο ο εξοπλισμός της επανέκθεσης, δεν είναι μόνο ο ψηφιακός εξοπλισμός που περιεγράφει ήδη, αλλά είναι και μια άλλη απάντηση σε μια πρόκληση. Είναι η συνεργασία όλων των παραγόντων, των τοπικών στελεχών, των άξιων τοπικών στελεχών της Λάμδα Θήτα Εφορίας, της περιφέρειας Πελοποννήσου, το αγκάλιασμα της τοπικής κοινωνίας. Όλη αυτή η γόνιμη συνέργεια απέδωσε ένα σημαντικό έργο το οποίο οδηγεί την περιοχή στον 21ο αιώνα. Είναι ένα έργο υπόδειγμα του πώς πρέπει να αντιμετωπίσουμε όλα τα μέτωπα που μας περιβάλλουν και μας συνθλίβουν. Και πρέπει σιγά σιγά αυτή τη σύνθλιψη να την αποσύσουμε από πάνω μας και με τρόπο δυναμικό, όπως η δράση αυτού του μουσείου, να τα διώξουμε μακριά μας. Στο μουσείο μέσα θα δούμε ότι προφανώς δεν είμαστε μοναδικοί. Για να μπορέσει η κυρία Καραπαναγιώτη και οι άξιοι συνεργάτες της να επιτελέσουν αυτό το έργο, για να μπορέσει το Υπουργείο Πολιτισμού να βοηθήσει αυτό το έργο, για να μπορέσει ο κύριος Στατούλης να χρηματοδοτήσει από την περιφέρεια Πελοποννήσου αυτό το έργο, για να μπορέσουν τα σχολεία της περιοχής να καμαρώσουν αυτό το έργο, έπρεπε να προϋπάρξει ο αείδημος Μητροπολίτης Νήλος, έπρεπε να προϋπάρξει ο Ρωμαίος, έπρεπε να προϋπάρξει μια πλειάδα προκατόχων της σημερινής προϊσταμένης, έπρεπε να προϋπάρξει κάτι το οποίο δεν μπορούμε να το αγνοούμε και να κινούμεθα με την έπαρση ότι όλα αρχίζουν και τελειώνουν με μας. Η Τεγέα έχει μέσα ένα πολιτιστικό απόθεμα του οποίου η προστασία είναι εξίσου δυνατή πολιτιστική πράξη όπως και η παραγωγή του. Δεν είναι μόνο μία πράξη η οποία απευθύνεται στην νόησή μας ή στον εμπλουτισμό της πνευματικότητάς μας. Ο πολιτισμός είναι και μία διέξοδος από την οικονομική κρίση. Πρόσφατα το Υπουργείο Πολιτισμού ανέθεσε σε μια σοβαρή εταιρεία να αποτιμήσει μαθηματικά την επίπτωση των επενδύσεων στον πολιτισμό, στην πραγματική οικονομία και στην κοινωνία. 1 εκατομμύριο ευρώ επένδυση σε έργα πολιτισμού, είτε αυτά είναι μουσεία, είτε αυτά είναι όπερα, είτε αυτά είναι θέατρο, είτε αυτά είναι κινηματογράφος, είτε αυτά είναι ένα σκαφί,
1 εκατομμύριο ευρώ επένδυση στον πολιτισμό αποδίδουν στην κοινωνία βράχη πρόθεσμα και μέσο πρόθεσμα 3,5 εκατομμύρια ευρώ. Έχει πολλαπλασιαστεί ο πολιτισμός 3,5, εντυπωσιακό. Λίγοι τομείς έχουν τέτοιο πολλαπλασιαστεί ως προς τη θετική επίπτωση στην οικονομία. Με αυτή τη διαπίστωση, με αυτό το θαυμασμό, με αυτή την αναγνώριση των καταπληκτικών προσπαθειών και της καταπληκτικής συνεργασίας που απέφερε αυτό το έργο, σας καλώ να θαυμάσουμε τα αποτελέσματα αυτού του έργου και σας καλώ να καταλάβουμε ότι αυτές οι μνήμες που φυλάσσονται εδώ μέσα δεν βρίσκονται σε έναν κρυψώνα ή σε ένα καταφύγιο, αλλά βρίσκονται σε έναν καταπέλτη, ο οποίος εκτοξεύει αυτές τις μνήμες στη συνείδησή μας και με την ψηφιακή μέθοδο ακόμη παραπέρα και κάνει αυτό το περίλαμπρο μουσείο κτήμα μιας ευρύτερης οικογένειας, όχι μόνο της Αρκαδίας, όχι μόνο της Πελοποννήσου, όχι μόνο της Ελλάδος, αλλά όλης της Ευρώπης και όλου του κόσμου. Θα ήθελα, λέει ο ποιητής, αυτή τη μνήμη να την πω, γιατί εσβήστη πια, σαν τίποτε δεν απομένει, γιατί στα πρώτα εφηβικά μου χρόνια κοίται. Η γοητεία της μνήμης που σβήνει, η μελαγχολική γοητεία της μνήμης που σβήνει, δεν συγκρίνεται με τη ρωμαλαία γοητεία της μνήμης που συντηρείται. Σας καλώ λοιπόν να θαυμάσουμε μια μνήμη που συντηρήθηκε με μια πράξη ύπατου πολιτισμού, για την οποία συγχαίρω τη Λάμδα Θήτα Εφορία, την Περιφέρεια Πελοποννήσου, τους τοπικούς βουλευτές και το λαό της Τεγέας και της Αρκαδίας που το αγκάλιασαν. Συγχαρητήρια σε όλους. Και από την άλλη, η λεγόμενη κεφαλή της υγείας, πάλι η γνωστή κεφαλή, η οποία βέβαια δεν είναι υγεία, κύριε Υπουργέ, είναι ένα γυναικείο. Οι πρώτοι ανασκαφείς το ταύτισαν με το λατρευτικό άγαλμα της υγείας που ήταν μέσα στο ναό της Αλέας Αθηνάς και συλλατρευόταν μαζί με την Αθηνά, γιατί η Αθηνά είχε και την ιδιότητα της υγείας ως αλέα, αλεξικέραυνο, προστασία και τα λοιπά. Ανασκαφή και αυτή του κυρίου Ρωμαίου, η οποία αναμένει μια επικαιροποίηση και αναβάθμιση της. Άλλα ιερά εδώ, το περίφημο ιερό της Δήμητρας, του Θεσμοφόρης και της κόρης των Άγιων μιλάμε για όλα αυτά τα Είπα, εντάξει.